στα 110. Πώς να την κάψουμε? Ποια τροποποίηση πρέπει να κάνουμε στην αντίστασή της και πώς να τη συνδέσουμε? Για σκεφτείτε λιγάκι. Δηλαδή έχουμε ένα σύρμα. Σύρμα είναι αυτό. Μας έχει δώσει το μήκος, 4 μέτρα, έτσι. Έχουμε συνδέσει αυτό το σύρμα στα 220 βόλτ. Το σύρμα, το κάθε κομμάτι του σύρματος, να είναι μια αντίσταση. Έτσι, δεν θυμηθείτε ότι η αντίσταση ενός σύρματος είναι ρ, L, το μήκος του και S, το επίπεδο του μήκους. Εξαρτάται από το μήκος. Όσο πιο μεγάλο μήκος έχει το σύρμα, τόσο πιο μεγάλη αντίσταση, έτσι. Όλο αυτό το σύρμα έχει ένα συνολικό μήκος 4 μέτρα. Και στα άκρα του υπάρχει τάση 220 μέτρα. Εμείς όμως έχουμε μόνο 100 μέτρα. Άμπρα, τώρα πρέπει να να σκεφτούμε ότι αυτό το σύρμα είναι στα άκρα του 220, άρα το μισό σύρμα θα πρέπει να έχει 110 μέτρα.